Χαιρετώ όλο τον κόσμο, είμαι ο Δημήτρης Ανασούλας. Από εκεί είναι ο Μουρμούρης Βασίλης Χαντισημεών, ως κόσμον βουνό. Από πίσω είναι Γιαννάκος. Ότι φτάσαμε σε μια παραλία εδώ στην Εύβοια. Ετοιμαζόμαστε, στείλουμε εξοπλισμό και τα καθέκαστα. Είναι την ώρα που δει ο ήλιος για να κάνουμε ένα βραδινό και πιο πολύ αύριο το πρωί ένα πρωινό. Αυτό μας ενδιαφέρει. Μπας και βρούμε καμιά χρυσοφρίδα. Στείλουμε εξοπλισμό και θα δείτε και τα παιδιά σε λίγο. Και όπως σας έλεγα εδώ, Βασίλης Χαντισημεών επί του έργων. Τι φτιάχνει Μπιλάκο, για να δούμε. Να δούμε το παιδί. Δεν είναι ένα παράμαλο. Δεν είναι σαν παράμαλο, για να δούμε. Σειρωμενό. Σειρωμενάκι. Σειρωμενάκιας. Εδώ, ο δεύτερος γενικής πρωταθλήματος. Αποκλειστικά για μας. Το καλύτερο παιδί. Εγώ έστησα, Βασίλης και ο Γιάννης. Εδώ, γεια σου Γιάνναρα. Τι άλλο. Ναι, τι άλλο. Εδώ στείλουμε. Κοίτα εδώ, χαμός. Χαμός το ίσωμα. Τι φτιάχνεις, για να δω. Σειρωμένο ή σταθερό. Σειρώμενο, Γιάννη, φτιάξεις κανένα παράμαλο, ρε. Κοίτα εδώ τι γίνεται. Είσαι χειρότερος από μένα. Πω. Σειρώμενο, έτοιμα. Σειρώμενο ή σταθερό. Σειρώμενο και μακρύ. Ωραίο. Το παράμαλο. Το παράμαλο. Εδώ είναι ο κορμός. Κοντά 1 μέτρο ο κορμός. Μια χαρά. Άντε να δούμε, άντε ρίξε, θα ξανάρθω. Λοιπόν, εγώ θέλω να πω κάτι. Δεν ξέρω, φαίνομαι να κλείσω εδώ το φως. Να το κάνουμε προς τα εδώ, να ανάψουμε και αυτό. Μπράβο. Δεν υπάρχει πιο ωραίο πράγμα. Μπορεί όλοι να τα κοροϊδεύουν από τα μαϊμουδάκια. Ναι, το βλέπω από τα μαϊμουδάκια. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Και πήρα live strike από εκεί. Ένας παροξισμός έτσι βραδινός. Νομίζω φαίνεται ένας πολύ ωραίος καμπανάς. Μόλις βγήκε σε μονοδόλι. Όλα τα καλάμια χτυπάνε. Ένα πολύ ωραίο ψάρι. Το οποίο ίσα που έχει φάει. Νομίζω φαίνεται πεντακάθαρα. Απ' έξω κιόλας, όχι από μέσα. Απ' έξω. Σε αγκιστράκι 3-0. Για να δούμε το σούρουπο. Να το ψάρι. Πολύ καλό. Τα παιδιά δολώνουν, γι' αυτό δεν με τραβάνε. Για να δούμε μήπως έχει συνέχεια. Έχουμε χάσει κανένα 2 μεγάλα ψαράκια. Για να δούμε, η νύχτα προβλέπεται συναρπαστική. Όπως έλεγα και πριν, δεν υπάρχει κάτι πιο ωραίο από τα μαϊμουδάκια. Όσο και να τα σνομπάρουμε, όσο και να μην θέλουμε να τα βλέπουμε, αυτό το πέταγμα και κάρφωμα στο μαϊμουδάκι είναι ό,τι καλύτερο μπορούμε να δούμε στο ψάρεμα. Πιστεύω ότι αυτό είναι που μας κάνει να θέλουμε να πάμε και να ξαναπάμε, και όλοι οι ψαράδες ονειρευόμαστε ένα κάρφωμα, ένα παπ, γονάτισμα κάτω και στην καλύτερη και φρένα, δηλαδή να γίνει χαμός. Και εμείς αυτό ήρθαμε να ζήσουμε, η αλήθεια είναι. Μέχρι τώρα μας αποζημιώνει αρκετά, έχουμε δει πολλές φορές αυτό το πράγμα, το κάρφωμα. Ελπίζω μέσα στη νύχτα να δούμε κάτι και να είναι και ένα τρόπαιο έτσι να το χαρούμε πραγματικά. Γιαννάρα, τι γίνεται, πλημμένα? Τίποτα, ησυχίες. Τρώνε βολώματα, κάργα. Και εμένα πλημμένα είναι από εκεί, τα πλένουνε. Πέρασε η ώρα, τι είναι αυτό? Το κοψέλο. Όχι, απλά το βυρίνιας. Το έχει κάνει, το έχει στρίψει όλο, Εντάξει, δεν πειράζει. Αλλά εντάξει, έχουμε ακόμα πορεία μπροστά μας και αύριο. Όλο το ημερήσιο, ένα δαγκιστάκι. Μουρμουρίτσα, για μουρμουρίτσα είναι. Ναι, με το θικαρίσιο. Και το θικαρίσιο, μάλιστα. Εντάξει, μπορεί να ανησυχήσαμε λίγο, η αλήθεια είναι. Νομίζαμε ότι φέρναμε καμιά τετράκιλη τσιπούρα. Αλλά είναι ένα σαλάκι ωραιότατο. Το οποίο κόβει το αγκίστρι όπως είναι χράκ. Να μην το βγάλαμε τον απελευθερωμένο με τον απαγκιστρωτή. Νομίζω δεν θα ζήσει ποτέ. Όχι ρε, γιατί? Να δω. Είναι έξω νομίζω. Όσο για την ουρά. Να. Με τον απαγκιστρωτή δεν το βγάλω. Ναι. Έξω. Έφυγε κιόλας. Δώσ' του μία με το παπουτσάκι να πάει μέσα. Κρίμα είναι. Σιγά σιγά να εξαφανιστεί.
Ούτε μπότες δεν βάλαμε. Περίμενε. Κάτσε να κάνουμε μια καλή. Κάτσε λίγο να φέρω το μαγαζί. Θα φύγει. Με το κοντάκι από το καλάμι. Κάτω ρε. Άμα σου. Έχεις τρεσαριστεί αυτό που λέει ο Γιάννης τώρα. Θα πάρει πιθανώς. Θα φύγει. Είμαι και μιγάκι 100 να του φεύγει. Μπράβο, τέλεια. Φιλάκο, κατσάκλεισε το φακό. Ένα πιο μπροστά να φαίνεται. Τι έχουμε, Κυρμίτσο? Είναι η πρώτη. Καλή αρχή. Ναι, είναι η πρώτη. Μικρούλα εννοείται. Εδώ αν δείτε από κάτω βγάζει, δεν ξέρω αν φαίνεται, βγάζει αυτά που έχει φάει και είναι καβουράκια. Είναι τρομερό. Πόσο πλούσιος ο τόπος είναι εδώ μέσα δεν υπάρχει. Ένα ωραίο ψαράκι, μικρούλι. Δυστυχώς έχει καταπιεί και έχει ματώσει, είναι πολύ δύσκολο να απελευθερωθεί. Θα το κόψουμε, θα προσπαθήσουμε. Αλλά κάνανε μπασιματάκι. Για να δούμε. Άντε σιγά σιγά. Για να δούμε. Εδώ. Άλλη μία τσιπούρα μικρούλα, η οποία φαίνεται μπηλή. Ναι, Okay. Κοίτα εδώ που έχει φάει. Κοιτάξτε εδώ που έχει φάει. Δολώσαμε, φαίνεται καθαρά, ένα σουπάκι μικρό. Κοιτάξτε εδώ παιδιά. Με ελαστικό νήμα και το έχει φάει από την έξω πλευρά. Ίσα. Να το. Μιλάμε για σουπάκι. Δεν υπάρχει τώρα. Το εναλλακτικό. Και αυτή από την κάτω πλευρά βγάζει πραγματάκια. Έχει μαστίγκα στα μυγάκια. Και αυτή από την κάτω πλευρά βγάζει πραγματάκια. Ευτυχώς έχει φάει απ' έξω και μπορούμε να την απελευθερώσουμε. Μικρό ψαράκι. Νομίζω στην αλλαγή των ρευμάτων, Βασίλη, θα έρθουν οι μαμάδες. Ναι, και μια γιαγιά περιμένω εγώ. Έχω ραντεβού. Μπίλι, τι έχουμε? Έχουμε μια μικρή. Κάτσε να έξω και φακό. Πού την βγήκαμε? Το ξυνήχθη. Λιγδίτσα, και εσύ. Και έχει φάει. Μετά από ώρα είπα να δολώσω ένα μονοδόλι. Και έφαγε εδώ πέρα. Μάλλον αυτό είναι το αγαπημένο της εδώ, κατάλαβες? Ναι, εδώ τρώνε μονοδόλια, φίλε. Ναι, τόση ώρα παλεύαμε με τα φαραώ με τα αυτά. Εντάξει, εγώ πήρα δύο, αλλά. Λιγδούλα μικρή. Θα την απελευθερώσουμε. Μακάρι να μπορέσεις. Εγώ τη μία την κατάφερα, την άλλη δεν την κατάφερα. Ένα λεπτάκι να Δυστυχώς. φέρω τα κατάλληλα εργαλεία. Ναι, σωστός. Κοίτα εδώ. Ένα λιθρινάκι. Πω, ξεφτυλιστήκαμε. Έλεγα εγώ είναι μεγάλο, κάνει αυτό, κάνει εκείνο, κάνει τ' άλλο, Ξεφτυλιστήκαμε, Βασίλη, ξεφτυλιστήκαμε. Αλλά ήτανε... Χτύπουσε, ήτανε ζόρικο. Πολύ μαχητικό, φίλε, πολύ Το μαχητικό. φακό σου. Ναι, το φακό, συγγνώμη. Ζόρικο. Πολύ μαχητικό. Ρίξαμε ένα 2ωρο, μπορεί και 3ωρο υπνάκο. Φραπαδούρα βλέπετε. Και τα παιδιά από εκεί το ίδιο. Εντάξει, είμαστε από δουλειά, η αλήθεια είναι, είμαστε ταλαιπωρημένοι. Ότι ξυπνήσαμε, κάναμε καφεδάκι και ξεκινάμε τώρα για το πρωινό ψάρεμα της τσιπούρας. Να δούμε αν τελικά θα αποδώσει και θα μας δώσει τα ψάρια που θέλουμε. Γιατί το βράδυ πιο πολλά ήταν τα φαγώματα και οι αλλαγές των λωμάτων παρά κάτι αξιόλογο. Βγήκανε 3-4 τσιπουρίτσες, 5-6 καμπανάδες και 2-3 λιθρίνια. Μέχρι εκεί τίποτα το ιδιαίτερο, τίποτα το αξιόλογο.
Γιατί όταν δεν τζιμπάει γίνεται αυτό. Εδώ. Εδώ. Αυτό είναι το καλύτερο του ψαρέματος. Εδώ ο κύριος Τάσος. 200 κιλά. Εδώ οι κουβέντες αυτές. Όταν δεν τζιμπάει τίποτα, αυτό είναι. Εδώ. Ποιος έχει βγάλει το μεγαλύτερο? Κάποτε, στο Τέξας. Για να δούμε ρε Γιάννη το μαγικό κουτάκι. Το φελιζόλ. Μονοδολάκι πρώτο. Για πάρε, να βελώσει κανένα. Κοίτα τι ωραίο. Να είναι καλά ο άνθρωπος. Πήγε ο Μπιλάκος και τα πήρε από τη Στυλίδα. Να είναι καλά ο Λεβέντης. Και βρήκαμε δόλωμα. Τέλεια. Μητσάκο, τι έχουμε? Φίλε, είναι καλό. Επιτέλους. Νύχτωσε, φάγαμε όλη τη μέρα. Το βλέπεις? Ναι. Κλασική τσιπούρα ερέτριας. Ναι ρε φίλε, ναι. Αυτή έμενε σε καμιά σουίτα εδώ στο Grand Blue. Εκεί έμενε και βγήκε τώρα για βόλτα. Να την βγάλουμε όμως. Περνάει και την πικιάδα τώρα. Ακούσαν θα έρθει ο Ασμάνης, καταλαβαίνεις. Ναι. Φοβηθήκανε το δάσκαλο. Το βλέπω, το ψάρι είναι εδώ στη φυκιάδα. Μίτσο, η ράχη του ψαριού φάνηκε πολύ καλή, να ξέρεις. Ναι. Το έχω δει ακόμα. Ήρεμα. Πολύ ωραίος κύριος. Πάρα πολύ ωραίος κύριος. Φιλάκο! Επιτέλους, άιντε. Φιλαράκο. Πολύ ωραίος κύριος. Μπράβο Μητσάκο. Λοιπόν, θα μου επιτρέψεις να σου δώσω την κάμερα, να πάω να ετοιμάσω τα όπλα μου. Κλείς την κάμερα. Άντε φιλιά. Μετά από ένα επίπονο αλλά συναρπαστικό ψάραμα έτσι που μας έδωσε την πολυπόθετη χρυσοφρίδα στο 90, ένα 24ωρο ψάραμα στην περιοχή της Ερέτριας εδώ σε μια παραλία διπλανή, περάσαμε καλά, διασκεδάσαμε, τραβήξαμε ψάρια, όχι ακριβώς αυτά που θέλαμε, αλλά εντάξει, έτσι είναι το ψάραμα, έτσι είναι το ψάραμα της Τσιπούρας, έχει πολλές αποτυχίες και πολύ λίγες επιτυχίες. Το σημαντικό είναι ότι περάσαμε καλά, γελάσαμε, διασκεδάσαμε, είπαμε ιστορίες εδώ με φίλους ψαράδες που ήρθαν στην περιοχή, είχε πολύ κόσμο σήμερα. Ως το επόμενο, ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε τα βίντεο. Να είσαστε όλοι καλά.